Biotonics Chlorophyll Type A 120 vegan κάψουλες. Ενδείξεις χρήσης. Είναι κατάλληλο για άτομα που επιθυμούν φυσική αποβολή τοξινών, είναι εκτεθειμένα σε περιβαλλοντική ρύπανση ή καπνό, έχουν χαμηλά επίπεδα ενέργειας ή παρουσιάζουν γενικευμένη κόπωση, αντιμετωπίζουν φουσκώματα και κατακράτηση υγρών, επιθυμούν υποστήριξη για την υγεία του δέρματος μέσα από αντιοξυδωτική δράση. Ακολουθούν vegan ή χορτοφαγική διατροφή. Βραστικά συστατικά. Χλωροφυλλίνη χαλκού νατρίου. Δρά αποτοξινωτικά και ενισχύει την οξυγόνωση των κυττάρων. Χλωρέλα και πρωτεΐνη αρακά. Υποστηρίζουν την ηπατική λειτουργία. Υποφαές. Φυσική πηγή αντιοξυδωτικών και λιπαρών οξέων. Βιταμίνες Α, D3 και ψευδάργυρος. Συμβάλλουν στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού, στην αντιμετώπιση του οξυδωτικού στρες και στη ρύθμιση του μεταβολισμού. Δοσολογία. 2 κάψουλες ημερησίως, κατά προτίμηση το πρωί, με νερό. Προφυλάξεις. Δεν συνιστάται σε εγκυμοσύνη ή θυλασμό χωρίς ιατρική παρακολούθηση.